Ωχ, πάλι έχεις να ξυπνήσεις νωρίς. Και πάλι δεν κοιμήθηκες πολύ. Και τι να κάνεις, θα πιεις και ένα καφέ. Και 2 και 3 ή και παραπάνω. Αλλά πάλι καλά που έχεις χρόνο για να φροντίσεις τον εαυτό σου. Ή μήπως όχι? Δουλεύεις πολύ, αλλά προσπαθείς να τρως σωστά. Εντάξει, μπορεί να πάρεις και κάτι απ' έξω. Ξέρεις όμως να περνάς καλά. Θα κανονίσεις με φίλους, θα ξενυχτήσεις, θα πιείς. Μήπως καπνίζεις? Ή μήπως έχεις κακές συνήθειες που δεν γνωρίζεις? Ό,τι και να κάνεις, δεν χρειάζεται να φαίνεται στην επιδερμίδα σου. Νέο Idealia Life Serum. Ο πρώτος ορός που σβήνει τα ορατά αποτυπώματα του καθημερινού τρόπου ζωής από την επιδερμίδα. Εσένα, πόσο έντονη είναι η ζωή σου?